Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Καλά, ελπίζω να είστε όλη αυτή τη στιγμή που βλέπετε αυτό το βίντεο. Και ήθελα να σας πω ότι αυτός εδώ ο κύριος Δημήτρη, εντάξει πλάκα κάνω, θα βάλω Diamond στο Free Fire και επίσης από το βίντεο που θα τα χαλάσω κάποιος θα πάρει ένα gift από μένα. Άρα γράψτε μου κάτω στα σχόλια ονόματα. Και όταν φτάσουμε 50 εγγραφές και παραπάνω, αρχίζουν τα give. Και όταν φτάσουμε στις 50 εγγραφές, αυτός που θα είναι ο 50ος, δηλαδή όταν φτάσουμε 50 εγγραφές, κάποιος θα είναι ο τελευταίος από τους 50. Αυτός που θα είναι ο τελευταίος από τους 50, που θα έχει γράψει και τα παραπάνω σχόλια, αυτός θα πάρει το gift από μένα. Και θα διαλέξει και θα του δώσω κάτι από όλα αυτά εδώ. Κάτι θα του δώσω. Δεν ξέρω, αλλά θα δούμε. Μπορεί να του δώσω για παράδειγμα ένα τέτοιο. Ένα τα πάντα, δεν ξέρω. Θα δω. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.